ώρες του Πασόκ. Το Πασόκ το οποίο πρέπει επιτέλους να τελειώνει. Γι' αυτό είναι πράσινο το ρολόι. Να τελειώνει το Πασόκ το Μάιο. Τα ένοχα κόμματα να εξαφανίζονται. Να δώσουμε ένα μήνυμα ότι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός είναι πάνω από το Πασόκ, το αφήνει εκτός Ευρωβουλής. Τιμωρήστε τους ενόχους. Αφήστε τις γκρίνιες, τις παρλαπίπες και τα τηλέφωνα που με παίρνετε και γκρινιάζετε, μαυρίλα, μπίχλα. Αφήστε τα αυτά. Με παίρνετε πολύ νεοδημοκράτες και μου λέτε το Πασόκ, τον πήξε. Παιδιά, σήμερα η κυβέρνηση στηρίζεται στο Γιωργάκη Παπανδρέου. Στο Γιωργάκη, πράσινο Πασόκ. Στο Γιωργάκη Παπανδρέου. Αντιπρόεδρος και αναπληρωτής πρωθυπουργός είναι ο Βενιζέλος. Μην λέτε πολλές κουβέντες. Στην κάλπη λαός. Για να φύγει το Πασόκ από τη μέση. Ή εμείς θα βγάλουμε ευρωβουλευτή που θα τον βγάλουμε, ή αυτοί. Ας μην τον βγάλουνε. Αφήστε το έξω επιτέλους το Πασόκ. Τιμωρήστε και κανένα ένοχο. Αφήστε πια όλο τη λεκτική καταδίκη. Σήμερα είναι πολύ δύσκολο. Κάναμε πολύ μεγάλη προσπάθεια την εκπομπή. Βγάζεις, λέει, gadget και πετάς παιχνιδάκια. Αυτά, παιδιά, είναι τα αποτελέσματα των ψήφων σας ορισμένων. Αυτές εδώ οι μικρές τρομπίτσες βούλιαξαν την Ελλάδα και έχουν φέρει και έχουν καθίσει στις καρέκλες αυτούς εδώ, οι οποίοι δεν τελειώνουνε. Τελειώστε τους. 25 Μαΐου έχει ευρωεκλογές. Τελειώστε τους. Καθαρίστε τους. Διώξτε τους από το πολιτικό σκηνικό. Ακούστε κανένα ξυπνητήρι. Γιατί αν δεν ακούσετε τώρα το ξυπνητήρι, θα συνεχίσει να μετράει αυτό το πράσινο ρολόι ώρες και μήνες και χρόνια το Πασόκ. Δεν βαρεθήκατε. 30 χρόνια εξουσία αυτό το Πασόκ. Δεν πρέπει να το τιμωρήσετε. Θα ξαναβρικολακιάσετε τον παπανδρεϊσμό. Θα ξαναβρικολακιάσετε τον Γιωργάκη Παπανδρέου. Το Σιμίτι. Θα τους ξαναβρικολακιάσετε με τα ποτάμια, τις ελιές και τις σικές. Θέλετε να είσαστε κορόιδα. Όσοι ντρέπονται να πούν ότι είναι πασοκτζίδες, πάνε και ψηφίσουν ποτάμι. Τόσο δύσκολο να το καταλάβουμε ορισμένοι. Δεν ξέρουμε το ποτάμι είναι η άλλη μεριά του παπανδρεϊσμού. Παπανδρεήλα βρωμάει, πασοκύλα. Ένοχο κόμμα. Ένοχοι μέσα σε αυτά τα κόμματα. Ένοχοι για την κατάντια μας. Αυτό εννοώ. Όλοι οι ένοχοι έχουν κρυφτεί εκεί. Και όσοι πάνε και τους στηρίζουν, όλους αυτούς, όσοι τους στηρίζουν, εγώ είμαι της απόψης θα πάρει μισό της εκατό το ποτάμι στο τέλος. Καλά, η ελιά και η σικιά και η αχλαδιά δεν υπάρχουν, εντάξει, αυτή είναι ανύπαρκτη. Λέω στο τέλος, γιατί βλέπετε τα συμφέροντα σπρώχνουν το ποτάμι, όλοι αυτοί που ντρέπονται να πούνε ότι είναι Πασόκ, πάνε και στηρίζουν τον κύριο Θοδωράκη. Τον κύριο που είχε εκπομπή επί Σιμίτη, τον κύριο που είχε εκπομπή στα κανάλια με τα συμφέροντα, τα χοντρά. Άντρη, ρωτάει, πότε θα φύγει ο καταβλισμός. Κύριε, δεν γιατί πληρώνουν και δημοτικά τέλη. Και δεν κλέβουν και ρεύμα και δεν κλέβουν και νερό. Πληρώνουν οι άνθρωποι. Έχουν μόνο. Δεν πήραν από την Νότια Ρόδο, λέω την καταγγελία του ανθρώπου. Πονάω, λέει, και πεινάω. Έρχομαι τώρα στις προσφυγές. Χαμός γίνεται όλη τη βδομάδα στο κινητό μου. Με παίρνετε, με ξαναπαίρνετε. Ευχαριστώ, παιδιά, που παίρνετε. Εγώ βοηθάω όποιος μας βοηθάει. Είστε στο λαός, συστρατεύεστε την προσπάθεια που κάνουμε. Σας βοηθάω δωρεάν. Δεν είστε στο λαός. Θέλετε να μείνετε κολλημένοι στα κόμματα τα ένοχα. Παιδιά, μείνετε εκεί που είστε. Μην με παίρνετε τηλέφωνο όμως. Μόνο όποιος είναι διατεθειμένος να συστρατευτεί στις ευρωεκλογές, να βοηθήσει το κόμμα, να βοηθήσει την Εθνική Ελλάδος, να μπει επιτέλους η σανίδα στην Ευρωβουλή. Στείλτε μας επάνω αυτή την σανίδα. Αυτό ζητάω. Δεν ζητάω λεφτά, δεν είμαι δικηγόρος, δεν παίρνω παράβολα, δεν παίρνω αμοιβές. Δωρεάν είναι όλα. Αλλά δώστε μας τη δύναμη να πάμε αυτή τη σανίδα επάνω. Γιατί είναι ή η σανίδα ή αυτή εδώ. Αν σας αρέσουν οι τρόμπες, συνεχίστε να τους ψηφίζετε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. 30 χρόνια τους φάγαμε, βουλιάξατε την Ελλάδα, χρεοκοπήσαμε. Αν θέλετε, εσείς που ψηφίζετε τόσα χρόνια τρόμπες, συνεχίστε να τους ψηφίζετε. Κάποιοι άλλοι όμως θέλουν σανίδα. Δώστε μας τη δύναμη να πάμε πάνω με τη σανίδα και κυρίως αφύπνιση. Ξυπνητήρια, ακούστε τι γίνεται γύρω σας. Χτυπάνε οι καμπάνες. Παιδιά, πάνε τα πράγματα πολύ κακά και για την Ελλάδα και την Κύπρο. Ή αγωνιστές και γνώστες θα στείλετε στην Ευρωβουλή, ή χάχες. Ή τουρίστες, ή βλάκες, ή χαζούς, ή μοντέλα, ή ποδοσφαιριστές, ή κάτι άλλο που γελάνε, κάτι ηθοποιοί. Εμείς εκεί πέρα 15 χρόνια σταδιοδρομήσαμε με 1000 δυσκολίες, ξεκινώντας από χαμηλά και φτάνοντας εκεί που φτάσαμε. Ξέρουμε τα μαγαζάκια των Βρυξελών. 15 χρόνια έχω συνεργαστεί με κορυφαίες προσωπικότητες. Με τον Παλοκρασά, τον Νικήτα Γλαμάνη, τον Γιάννη Μαρίνο, τον Σταύρο Ξαρχάκο, τον Γιώργο Καρατζαφέρη. Με όλους αυτούς τους μεγάλους που έστειλε πάνω ο λαός με μικρά γραμματάκια και ο λαός ευρωβουλευτές, γιατί έχουμε 10 χρόνια. Το τέταρτο μισθό, θα έρθει η ανεργία, το ευρώ θα βουλιάξει. Τα ξέρατε, γιατί αυτό το κανάλι εκπέμπει 24 χρόνια όλη την ημέρα. Δεν μπορεί να ζείτε στον Αμαζόνιο, δεν ζείτε στην Κουάλα Λουμπούρ. Το ξέρατε, το βλέπατε, αλλά πηγαίνατε και ψηφίζατε τα ένοχα κόμματα γιατί βολευόσασταν ορισμένοι, διοριζόσασταν. Φέρε μου το φαντάρο από τυχείο, πάρτον πήγαινε τον στη Σάμο. Αυτά κάναμε. Αυτά δεν γινόντουσαν, ή μήπως δεν τα ξέρετε. Φέρε μου αυτό, έχω τον κολλητό μου στη ΔΟΗ, άσε θα το ρυθμίσω αλλιώς με τη ΔΕΗ. Αυτά δεν γινόντουσαν. Πείτε όχι όμως. Έληξαν αυτά, τέλειωσαν. Αυτή την Ελλάδα που είχατε στο μυαλό σας, αυτή έχει γίνει 1000 κομμάτια, έσπασε, τελείωσε, άλλαξε η εποχή. Τώρα είναι η ώρα για τους αγωνιστές και τους γνώστες. Τι θα στείλετε στις Βρυξέλλες, χάχες, χαζούς.
Θα στείλετε πάλι τους ίδιους αποτυχημένους, τους τουρίστες, αυτούς που πηγαίναν 33 χρόνια και δεν κάναν τίποτα. Τι κάνανε? Τον ένα τον έπαιρνε ο ύπνος μέσα στη Βουλή Υπουργών, ο άλλος πήγαινε να βρει το γραφείο του στην Ευρωβουλή, τον έχανε τον δρόμο, φώναγε το συνεργάτη από το τηλέφωνο να τον οδηγήσει στο γραφείο του. Αυτούς θέλετε που δικαιούστε τη σύνταξη που έκανα εγώ. Μην συμπεριφέρεστε στους Έλληνες και είναι βλάκες. Στείλτε τώρα. Κωνσταντίνε Γρηγορόπουλε. Καλησπέρα, κύριε Ιβαλιώτη. Καλησπέρα. Τι να πω. Μέρα. Το όνειρο μιας μικρής τρόμπας, ξέρετε ποιο είναι, κύριε Ιβαλιώτη? Να γίνει η μεγάλη τρόμπα. Ωραία το πες. Βλέπω η μικρή τρόμπα συναγωνίζεται τη μεγάλη. Μιλάω για αυτές τις τρόμπες. Δεν μιλάω για άλλες τρόμπες. Για αυτές εδώ τις τρόμπες. Για τους τρόμπες. Για αυτούς που ψηφίζαν οι Έλληνες και μας βουλιάξανε. Αλλά γι' αυτό φόρεσα το πράσινο ρολόι. Ωραίο και το ρολόι. Καλό μετράμε την ώρα μέχρι να σβήσει το Πασόκ. Βοηθήστε μας να το σβήσουμε μαζί. Ψηφίστε λαός για να τελειώνουμε με το Πασόκ. Ψηφίζοντας Σαμαρά του δίνετε το φιλί της ζωής. Ψηφίστε λαός για να τελειώνουμε με αυτούς εδώ που βούλιαξαν την Ελλάδα. Τελείωσε το Πασόκ, κύριε Ιβαλιώτη. Ούτε στη Βουλή μπαίνει ούτε τίποτα. Και έχει έρθει ένα καταπληκτικό μήνυμα από τον κύριο Δημήτρη. Είναι αξιωματικός στην αποστρατεία. Θα σας το διαβάσω και μετά θα κοπανίσουμε ένα ωραίο. Παναγιωτόπουλος είναι Υπουργός Πολιτισμού και Αθλητισμού. Ξέρετε πόσο στοιχίζει το προσωρινό το στέγαστρο και αυτά τα ικραιώματα? 2.110.000. Αναπνεύστε ευρωπαϊκό αέρα. Αναπνεύστε. Πάρτε βαθιά εισπνοή. Πάρτε πολύ βαθιά εισπνοή για να δείτε τι συμβαίνει. 2.110.000. Τώρα θα το δείτε. 2.110.000 για προσωρινό στέγαστρο. Τώρα να βάλω τις φωνές, να ακουστώ από την Καλιθέα μέχρι την Αίγινα, μέχρι την Πελοπόννησο. Έχω και δυνατή φωνή, μου λένε. Τι να κάνω? Δηλαδή έλυσε η Ελλάδα όλα τα προβλήματά της, τα έλυσε όλα. Δεν αυτοκτονεί κανένας, δεν πεθαίνει κανένας, χτυπάει το ξυπνητήρι, είναι το countdown αυτό, έτσι, αντίστροφη μέτρηση. Τα λύσαμε όλα τα προβλήματα, δεν έχουμε να ασχοληθούμε με τίποτα άλλο και πρέπει να δίνουμε 2.110.000 για πέργολες, μπάρμπεκιου, τι θα φτιάξουν εκεί, προσωρινά στέγαστρα, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Έτσι δεν είναι? Θυμάστε τον υπηοτροφείο στην Καλιθέα? Δεν είχανε φαγητά, δεν είχανε τίποτα. Τίποτα. Κανείς δεν ασχολήθηκε. Κανείς δεν ασχολήθηκε. Εμείς είχαμε ασχοληθεί εδώ και 2-3 άλλες εκπομπές. Εντάξει, μπράβο στους συναδέλφους δημοσιογράφους. Κανείς δεν είχε ασχοληθεί. Πεθαίνουνε τα παιδιά, δεν έχουν να φάνε. Φεύγουνε όσοι έχουν επιβιώσει μέχρι αυτή την ώρα που μιλάμε και χτυπώντας το ξυπνητήρι της αντίστροφης μέτρησης του Πασόκ. Φεύγουνε τα παιδιά έξω. Όσοι έχουν επιβιώσει φεύγουνε. Αεροπλανάκι, βάρκα, αυτοκίνητο, δεν ξέρω. Φεύγουν.